Σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε ένα πάρα πολύ τρομακτικό εμπόφ σφουγγαράκι παιχνίδι που το λένε μια νύχτα στο γραφείο, ενώ από πάνω λέει στον τραγανό κάβουρα, τραγανός κάβουρας εφιάλτη. Δεν ξέρω τι λέει, τέλος πάντων. Είμαστε ο κύριος Καβούρης λογικά. Λοιπόν λέει να πάρουμε τα λεφτά στο γραφείο. Να πάρουμε τα λεφτά από το ταμείο και να προσπαθήσουμε να βρούμε τα λεφτά στην τουαλέτα. Και μετά στο τέλος να πάρουμε τα πάτης, τα καβουροπάτια. Λοιπόν, εδώ να μπούμε στο υπόγειο. Δεν μπορούμε να μπούμε στο υπόγειο. Βέβαια είναι μόντα αυτό, παιδιά. Όπα, κάτι έκανα λάθος. Μάλιστα, δεν τα παίρνω. Μήπως πρέπει κάτι άλλο να ρυθμίσουμε? Όχι, δεν σταματάμε τον Μπόμπο. Τέλος πάντων, πάμε. Αυτό στο ταμείο. Αμάν. Αμάν. Κλειδώνω εδώ μέσα. Ωραία, πάμε να δούμε τι γίνεται. Δεν έχω τα κλειδιά. Όπα. Είναι αυτό. Ένα κλειδί. Ωραία. Λογικά εδώ είναι στην τουαλέτα. Μια χαρά. Είναι χαρτί. Βρήκα το κλειδί. Για την τουαλέτα εκεί έτσι μόνο για κάτι. Ας πάρω. Όχι. Δεν θα πάει καλά αυτό. Δεν θα πάει. Λοιπόν, πάμε εδώ να πάρουμε τα καβουροπάτι. Που δεν μας αφήνει να τα πάρουμε. Αλλά εγώ έχω mod που μπορώ να κάνω τα πάντα με αυτό το mod που έχω. Λοιπόν, όπα. Πώς τον εμφάνισε εγώ? Είδατε παιδιά, έχω mod. Εσύ κοίτα πως είναι. Τον διαγράφω. Πού πήγα? Δεν είναι εδώ. Έκανα κόλπο στο να μπω στο basement. Μου τρόμαξε. Τρέχω. Μου τρέχω. Εγώ τρέχω. Με ξέχασα. Τώρα το κλειδί πρέπει να βρούμε. Το ξέρω το παιχνίδι από μικρός. Από 5 κάπου εκεί το ξέρω.
που βγήκε το 2018. Μη με φας. Σε οικετεύω, μη με φας. Τι είσαι κλειδί. Όταν θα φύγεις από μένα επιτέλους, μου έχεις φάει τη ζωή. Με τρόμαξε. Ένα κρυφτό. Μετά πέτυχε η κλέψανα. Με τρόμαξε. Βασικά ξέρω έναν τρόπο πώς να σταματήσω τον Μπομπ. Αλλά τώρα δεν μπορώ, με κυνηγάει. Τι? Δεν μπορούσα να. Μου ήρθε μια ιδέα. Το έκανα λίγο σκοτεινό, παιδιά. Μα είναι τρίσο. Ξέρω πώς να το σταματήσω. Επίσης, πού είναι αυτό το κλειδί? Καλά θα να κάνει. Θα τον ξαναεπανέλθω. Ξέχασε. Να, το παπάκι. Καλώς κάνει έτσι στο χάρι, δεν είναι ζημιά. Εν τω μεταξύ, πού είναι αυτό το κλειδί? Ωραία, τέλεια. Τώρα πρέπει να βρούμε ένα κλειδί. Έχω ψάξει σε όλα τα σημεία του υπογείου. Δεν θα πάω εκεί. Με τρόμαξε. Είμαι έξω από τον τραγανό κάβουρα. Επιστρέφω στο υπόγειο. Είδατε τι έξυπνος είμαι? Κατεβάζω και mods εγώ. Τι ήρθε, αγόρι μου?
Πού είναι αυτός τώρα? Άλλη φορά θα κάνω και το The True Ingredients. Ένα ακόμη τρομακτικό παιχνίδι με Bob Σφουγγαράκι. Κάπου είναι. Ξαφανίστηκε τέλεια. Μήπως... Λοιπόν παιδιά τώρα... έκανα spawn εδώ. Επειδή είμαι καλός θα παίξω άλλο λίγο. Θέλω να το κάνω λίγο κάπως τρομακτικό. Παιδιά δεν είναι λίγο κάπως τρομακτικά τώρα. Πιο creepy και από ποτέ. Εσύ σχεδόν δεν βλέπω τίποτα. Εσύ. Μπορώ και να το... Ήταν έτοιμος να μου επιτεθεί. Τώρα περιμένετε λίγο να τα φτιάξω όλα. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα παιδιά. Σας έδειξε το mod που κατέβασα. Και αν θέλετε θα το έχω σε description να το κατεβάσετε κι εσείς. Αλλά δεν θα είναι μπλε το τέτοιο. Λυπάμαι πολύ. Αλλά θα το βρείτε όμως πάντως στο Google. Μην ανησυχείτε. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα ολοκαινούριο βίντεο. Bye bye guys.